περισσότερο σεβασμό όπως το πρέπει. Φτιάξε το παιχνίδι σου. Πάμε εσύ. Πιάσ' τον. Όταν είναι όρθιος δεν πες. Την έκρηξα από εσείς. Απ' έξω, Γιώργο, τα χέρια απ' έξω. Παίζει ανοιχτά τα χέρια έτσι απ' έξω. Πάτα καλά στα πόδια σου. Σε διαβάζει σιγά. Θέλω να πατάς καλά. Next fight on mat A from United States, Jeff Mitchell versus Shamil Gamzatov from Russia. Get ready, mat A. Και εσύ διαβάζεις. Ήρεμα. Μη φοβάσαι καν το παιχνίδι σου, ας συμπλήσω. Πάμε. Πιάσε ένα χέρι και δούλευε. Απ' έξω το χέρι όμως, απ' έξω. Δουλεύει πανεστικά, απ' έξω. Κάνε τους πασίματα. Σιγά, με το ρυθμό σου, σιγά. Έτσι, δούλευε το αυτό σιγά. Να πατάς πιο καλά όμως, Γιώργο, δεν είναι kick, πάτα πιο καλά. Τα πόδια σου. Ήρεμα, ξανά. Ανάσες και ξανά. Αριστερά, δεξιά, όχι μπροστά σου. Γιώργο. Ήρεμα. Θα περιμένεις το takedown που θα σου κάνει. Αριστερά, δεξιά. Αυτό, εκεί σπρώχνει. Πέρασε λίγο στο χέρι σου. Ένα χέρι στο κεφάλι του και ένα στο χέρι του, Γιώργο. Τέλειωσε το πόδι, τέλειωσε. Τέλειωσε το αριστερό σου πόδι πίσω, εκεί. Αυτό. Το χέρι σου το αριστερό, Γιώργο, κάτω το κεφάλι του αριστερό. Τελειώσει. Το χέρι το αριστερό κάτω από το βοφό του. Και τέλειωσε το πόδι σου. Τα κιλά σου απάνω του και τέλειωσε πόδι. Τα κιλά σου απάνω του. Μην πεις εκεί. Ήρεμα. Τέλειωσε το άλλο σου πόδι, Γιώργο. Ήρεμα, τέλειωσε το πόδι σου. Βάλε τα κιλά σου καλά. 100 κιλά, 200 απάνω του. Ήρεμα, κάτω. Κοίτα με. Το δεξί σου χέρι κάτω από το κεφάλι και σου είναι κάτω. Δύο ώμους και κάτω. Πάμε. Αυτό, χέρι στο κεφάλι. Γιώργο, χέρι στο κεφάλι. Τέλειωσε το πόδι στο δεξί. Το πόδι στο δεξί, εκεί. Γιώργο, πήγαινε πίσω, βάρος πίσω. Πόνα το κάτω. Βάρος πίσω, όχι μπροστά. Πόνα το κάτω, μπροστά τα κιλά σου. Μπροστά. Μπροστά τα κιλά, έτσι μπροστά, εκεί εσύ. Ήρεμα, ξανά Γιώργο, εσύ, τρίγωνο στο πόδι σου, τρίγωνο στο πόδι σου, Γιώργο, κάνε τρίγωνο στο πόδι σου, Γιώργο. Φορτώσέ τον καλά, πάμε, όπως είσαι Γιώργο, δούλεψε για το χέρι, μπράβο, πάμε Γιώργο. Αυτό είναι, μπράβο. Δούλεψε για το, εκεί, πάμε. Γιώργο, πιες! Γιώργο, σκάει! Κεφάλι έλεγχο, αριστερό χέρι τελειωμένο για να βγεις, Γιώργο! Πιες! Έλεξε το κεφάλι του και βγες! Έλεξε το κεφάλι του και βγες από εκεί, μη σε περάσει! Πάμε! Ξανά! Απ' την άλλη, ξανά! Σπρώχτωνε και γύρνα, Γιώργο! Mat A from United States, Jeff Mitchell versus Shamil Gamzatov from Russia. Γιώργο, ηρεμία, όλα το μέσα. Πάμε, σηκώσε τον ψηλά, έτσι γόνα το μέσα. Μπράβο, πάμε. Δούλεψε τώρα από εκεί, Γιώργο. Πίεσε τον, έχεις 1 λεπτό. Πάρε ανάσες και δούλεψε για τεχνική να πάμε. Δούλεψε το. Είσαι κοντά, ήρεμα το παιχνίδι σου. Λιγότερο από λεπτό. Μπροστά δεν είναι. Είσαι μπροστά, Γιώργο, ήρεμα. Κάτω το κοφό, κάτω. Βάλτονε σε κάρτ και δούλεψε. Μην περάσει, είσαι μπροστά. Δεν είναι. Πάμε για το χέρι του, Γιώργο, δούλεψε το. Πάμε Γιώργο για το χέρι. Φορτωσέ τονε. Παίρνα το πόδι από κάτω το αριστερό. Πέρασε το πέρας και πάμε. Φορτωσέ τονε. Πάμε. Γιώργο ρε, 30 δευτερόλεπτα γρήγορα. Πάμε, δούλεψε τα. Σήκω, πάμε και γύρισε τον. Έλα. Τελευταίο είναι, πάμε. Πάρε ανάσα και πάμε Γιώργο ρε. Ανάσα και πάμε. Τώρα δώσε.
Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ωραία, ωραία. Πολύ ωραία. Μπράβο, μπράβο. Maxi from Sweden, Magnus Strandner versus Goran Vidakovic from Croatia. What do you want to know? Who's the weight? What weight class? Weight class Jeff is in is 100.